Ποντιακός Πολιτιστικός Σύλλογος Καλιθέας Οικαιών. Τα παιδιά είναι φαντασμαγορικά, όπως είδατε. Θα χορέψουν μερικές ενότητες από τις περιοχές του Πόντου. Μόλις μας παρουσιάσαν τον Γιαλίδικο με τη Σερενίτσα. Θα συνεχίσουν με Τέρ Στριγώνα, Κόενικ Ούτσαϊ Σαμσόν, Λέτσι Λετσίνα, Διπάτ Γέτερε, Ατσαπάτ Σέρα και ο χορός της Μαρίας. Πρόεδρος είναι ο κύριος Κουνατίδης Θόδωρος, χοροδιδάσκαλος ο κύριος Δημήτρης Ζερζελίδης, στη λύρα είναι ο Γιάννης ο Τριανταφυλλίδης, στον ταούλι ο Αντώνης ο Μαυρίδης. Μαζί μας παραβρίσκεται και η κυρία Μπλέτσου Παρασκευή από το Σύλλογο Μικρασιατών Ευόσμου.
στα παιδιά. Μπράβο, συγχαρητήρια.